Αξιότιμες αρχές, κύριε Δήμαρχε, Πανσολιότατε, Σοφολογιότατε, ξεκινάμε την τελετή απόδοσης του Ιπποκρατικού Όρκου, που είναι η κορυφαία εκδήλωση της Ιπποκρατικής Εβδομάδος. Θα γίνουν δύο σύντομοι χαιρετισμοί από τον τέος πρόεδρο του Ιδρύματος, τον καθηγητή κ. Γερουλάνο, και από τον πρόεδρο του Παγκόσμιου Ιπποκρατικού Ινστιτούτου Ιατρών, τον εκλεκτό συνάδελφο τον Γιώργο τον Πατούλη, που είναι και πρόεδρος του ΙΣΑ. Your Excellencies, ladies and gentlemen, I would like to thank the President of the International Hippocratic Foundation, Professor Dr. Nicholas Papandoniou, who gave me the floor. I welcome you all to the Hippocratic Oath Ceremony 2024 at the Asclepion of the island of Kos, on which Hippocrates, the father of medicine, was born, probably on 27th of April 460 BC. Hippocrates was introduced in medicine by his parents, Heraclides and Phenarete, as also by his grandfather, a famous anatomist, Hippocrates I. According to Soranos from Ephesus, he also served as a pupil to the famous Heroticus of Cnidos, the orator Gorgias, the Leontine, and the philosophers Democritus of Abdera and Metrodorus of Chios. Υπόσχομαι να στέκομαι πάντοτε αρρωγός στις προσπάθειες ανάδειξης του μεγάλου Έλληνα πατέρα της δυτικής ιατρικής και στη διάδοση της αρχαίγονης γνώσης της Ιπποκράτεια ιατρικής, που συνέβαλε από την αρχή του πολιτισμού μέχρι σήμερα την ίαση της ανθρωπότητος και τις επόμενες γενιές στη νέα εποχή που ανοίγεται μπροστά μας, στις νέες γενιές των γιατρών, των ερευνητών, των σπουδαστών, των ταξιδιωτών υγείας, αλλά και των πολιτικών του κόσμου. Σας ευχαριστώ και συγχαρητήρια στους αριστεύσαντες. Γυναική πεσόν φθόριον δώσω. Αγνός δε και οσίως διατηρήσω βίον των αιμών και τέχνην την εμήν. Ούτε με ουδέ μιληθιώντας εγχωρήσω δε εργάτη συναδράση πρίξιος της δε. Εσικίας δε ο κόσας ανεσίο, εσελεύσω με υποφελή καμνόντων, εκτός αιών πάης αδικής, έκουσης και φθορής, τίστε άλλης και ασίων έργων, επί τε γυναικείων σωμάτων και ανδρών, ελευθέρων δε και δούλων. Άδαν εν θεραπεί, είδω ή ακούσω, ή αν εν θεραπείς κατά δύο ανθρώπων, αν μη χρήποτε εκλαλέστε έξω, σιγήσομαι, άρρητα ηγεύεμενος. Το δάσκαλό μου θα τιμώ ίσα με τους γονιούς μου και τα παιδιά του ολόψυχα θα έχω σαν αδέλφια. Θα τους διδάξω ιατρική χωρίς μισθό να παίρνω και άλλους άξιους μαθητές που επιθυμούν να μάθουν. Θα εφαρμόζω δίαιτα για ωφέλεια των αρρώστων και δεν θα αφήσω όσο μπορώ τίποτε να τους βλάψει. Θανατηφόρο φάρμακο δεν πρόκειται να δώσω και σε γυναίκα έγκυο που θέλει να αποβάλει, τον βίο και την τέχνη μου αγνά να τηρήσω. Τις επεμβάσεις τις βαριές στους ειδικούς θα αφήνω. Στα σπίτια των αρρώστων μου με βράδια θα μπαίνω και τίμια θα φέρομαι σε άντρες και γυναίκες. Ή δούλους ή ελεύθερους ποτέ δεν θα πειράξω. Όσα θα ακούσω και θα δω δεν θα ανακοινώσω, τα μυστικά των ασθενών με δέος θα φυλάξω.
όσο τιμώ τον όρκο μου, πάντα καλά να βρίσκω. Να πετυχαίνω στη ζωή, φήμη και δόξα να έχω. Μ' αντίχει και τον παραβώ, τα αντίθετα να πάθω.